Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε εδώ στην οικογένεια για άλλη μια φορά του Μαράκι Beauty. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που κάνω αυτό το βίντεο για δεύτερη φορά και ο λόγος είναι θέλω να με συγχωρέσετε. Είχα ανεβάσει κανονικά το βίντεο που θέλω να κάνω σήμερα στο YouTube. Το είχα δει πιο πριν το ανεβάσω εννοείται. Όλα μια χαρά, όλα ok. Και μετά είδα ότι είχε ανέβει το μισό βίντεο. Το ξαναφτιάχνω από την αρχή και δεν μιλάω για την επεξεργασία, ενώ ξανά από την αρχή, γιατί είχε σβηστεί και το αρχικό βίντεο για κάποιο λόγο, πριν το μοντάζ. Και να, εδώ είμαι. Εύχομαι να ανέβει αυτό το βίντεο τώρα, γιατί θα τρελαθώ πραγματικά. Πιστεύω να σας αρέσει, είμαι στο δωμάτιό μου, να σας αρέσει το background από πίσω. Εδώ γενικά έχω στολίσει, έχω βάλει και φωτάκια και έχω στολίσει με τα διάφορα κοσμήματά μου και τις διάφορες κολόνιες μου. Και σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο αγαπάω. Βλέπω γενικά ότι παίζεται πολύ στο YouTube και είναι μια νέα σειρά για μένα και ήθελα πάρα πολύ να την κάνω. Και μιλάω για το One Brand Full Face Makeup Tutorial με μια συγκεκριμένη εταιρεία. Αν σας αρέσει η καινούργια σειρά στο κανάλι μου, θα ήθελα πάρα πολύ να μου αφήσετε κάτω ένα σχόλιο και φυσικά να μην ξεχάσετε να κάνετε και like. Το μακιγιάζ που θα κάνουμε σήμερα απευθύνεται σε μια συγκεκριμένη εταιρεία, στην εταιρεία W7. Το ξέρω ότι σας δείχνω πάρα πολλά προϊόντα από W7, αλλά την αγαπάω, την εμπιστεύομαι, τα περισσότερα προϊόντα της, όχι όλα, και θα καταλάβετε γιατί όχι όλα, θα σας τα πω στη συνέχεια. Θέλω να πω ότι κάποιοι αγαπάνε την W7, κάποιοι όχι, διότι αντιγράφει ακριβές εταιρείες καλλιτικών. Εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου, δεν έχω κάτσει να μπω σε αυτό σε αυτή τη συζήτηση, δεν θα αναφερθώ καθόλου πάνω σε αυτό το κομμάτι. Τέλος πάντων, να ξέρετε ότι αυτά τα προϊόντα που θα σας δείξω σίγουρα τα έχετε ξαναδεί χιλιάδες φορές στο κανάλι μου. Η αλήθεια είναι ότι πρόσφατα ξαναψώνησα καλλιτικά και δεν πήρα όμως από W7 ή από άλλες εταιρείες που παίρνω για να είμαι πιο safe, αλλά αρχίζω και πειραματίζομαι και με άλλες εταιρείες που δεν έχω ξαναδοκιμάσει προϊόντα τους, είτε μου έχουν κάτσει καλά στο μάτι και θέλω να τα αγοράσω, είτε έχω ακούσει πολύ καλές κριτικές. Φυσικά θα τα δούμε στα επόμενα tutorial, εννοείται αυτά. Γενικά να αρχίζω και να δοκιμάζω προϊόντα τα οποία δεν τα έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ και για σας πάνω απ' όλα για να σας τα δείξω, αλλά φυσικά και για μένα. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι αυτά τα προϊόντα τώρα που έχω στη συλλογή μου και μου αρέσουν πάρα πολύ δεν θα τα ξαναπώ. Επίσης να πω ότι εξ αρχής σας είχα πει ότι στο κανάλι μου θα βλέπετε πιο πολύ οικονομικά προϊόντα. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν θα δείτε ποτέ ακριβά ή ότι δεν μου αρέσουν τα ακριβά προϊόντα, αλλά έχει εξελιχθεί τόσο με τόσο πολύ η αγορά εκεί έξω με οικονομικά προϊόντα που πραγματικά μπορείς να βρεις διαμέσεις. Επίσης το μότο μου εμένα είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις μόνο με ακριβά προϊόντα ένα πολύ ωραίο μακιγιάζ, αλλά και με πολύ οικονομικά προϊόντα, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, πολύ σας ζάλισα. Θα πω ότι μέχρι την πρωτοχρονιά, μέχρι τη Δευτέρα δηλαδή το βράδυ, θα ανεβάσω ένα ή δύο βίντεο θα προσπαθήσω. Φυσικά θα είναι με με ένα μακιγιάζ πρωτοχρονιάτικο που έχω σκεφτεί να σας κάνω, να σας παρουσιάσω και ένα outfit που θα φοράω, να σας δώσω ιδέες, γιατί αυτό θέλω, να παίρνετε από το κανάλι μου ιδέες. Και επίσης και ένα μακιγιάζ που είχα κάνει τα Χριστούγεννα σε γκρι αποχρώσεις στα μάτια μου και μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν κάτι πάρα πολύ έντονο και δεν έχω ξανακάνει κάτι τόσο έντονο. Είχα βάλει και φώτο στο Instagram, πιστεύω όσοι με ακολουθείτε να το είδατε. Φυσικά θέλω εννοείται να με ακολουθήσετε και στο Instagram και στο Twitter, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε και το καμπανάκι. Να ξέρετε ότι όταν φτάσουμε με το καλό πρώτο Θεός τους 100 συνδρομητές θα γίνει ένα giveaway οπωσδήποτε. Σας ευχαριστώ εσείς που ήρθατε τώρα, αυξανόμαστε σιγά σιγά. Και να ευχηθώ καλή χρονιά με υγεία το 2019. Θα αλλάξουν πάρα πολλά με τη νέα χρονιά. Θα πάρω και το μικρόφωνο μου για την κάμερα, γιατί όσο τη βλέπω που είναι στην άκρη και κάθεται, με πιάνει τρέλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάρτε κρασάκι, πάρτε καφέ. Εγώ κρασάκι έχω, στην υγειά σας. Τέλος πάντων, ό,τι θέλετε πάρτε. Να πω κάτι. Ότι από τα προϊόντα από W7, αυτό που θα σας πω και προηγουμένως, μου λείπουν δύο. Ναι, το πρώτο είναι μολύβι χιλιών, ο λόγος είναι ότι έχω ξαναπάρει μολύβι χιλιών από W7, δεν κάθεται στα χείλη μου, δεν μ' αρέσει πάρα πολύ και είπα να μην το αγοράσω. Από τη στιγμή που δεν μ' αρέσει να μην σας το δείξω. Εγώ θέλω να δείχνω προϊόντα που μ' αρέσουν. Αυτό.
Το δεύτερο είναι setting spray. Είχα ξαναπάρει στο παρελθόν και σας το είχα ξαναδείξει στο κανάλι μου, setting spray από W7. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, θα σας το βάλω κάτω στο κουτί περιγραφής. Είναι ένα μαύρο μπουκαλάκι με πορτοκαλί. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Τέλος πάντων, anyway, μέσα σε 3 χρήσεις μου τελείωσε. Και είπα ότι δεν χρειάζεται να το ξαναπάρω. Και εκτός αυτού, εντάξει, καλό ήταν, δεν έμεινα και πολύ ενθουσιασμένη. Και επίσης και concealer, συγγνώμη, 3 είναι τα προϊόντα. Concealer, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ από W7. Αυτά. Τώρα highlighter. Γενικά όταν θέλω να βάλω highlighter κάποιες φορές, πάει το χέρι μου κατευθείαν σε μια παλέτα, την Blazing Palette της W7. Έχει 2 πολύ ανοιχτές αποχρώσεις και πραγματικά άμα τις χρησιμοποιήσετε για highlighter είναι απίστευτα. Λοιπόν, για primer θα χρησιμοποιήσω το Primer Magic. Το έχετε δει χιλιάδες φορές στο κανάλι μου και είναι πάρα πολύ καλό. Έχει μεγάλη διάρκεια τα προϊόντα από πάνω. Το έχω τεστάρει χιλιάδες φορές και για βράδυ που έχω γυρίσει πρωί. Και φανταστείτε τώρα ότι όσο να είναι το μακιγιάζ δεν κρατάει τόσο πολύ. Είναι πάρα πολύ οικονομικό και μιλάω από το Primer Magic από W7. Και το Perfection είναι αυτό εδώ πέρα. Επίσης πάρα πολύ καλό primer. Αλλά σας δείχνω το συγκεκριμένο, το Camera Ready, γιατί έχω δει πολλές φορές ότι το πιάνω περισσότερο από το προηγούμενο. Είναι πάρα πολύ καλό primer, σας στείλω, σας το έχω πει χιλιάδες φορές. Φυσικά για foundation δεν θα έλειπε το HD Foundation από W7 στην απόχρωση Freshy Base. Είναι αυτό εδώ πέρα, το χρησιμοποιώ μόνο 2 εβδομάδες. Σας έχω δείξει φυσικά αποκλειστικό βιντεάκι για αυτό το foundation. Το πιάνω χιλιάδες φορές στα χέρια μου. Πραγματικά μένει, το έχω τεστάρει, είναι απίστευτο foundation και μπράβο στην W7 που έχει ανέβει τόσο πολύ level με τα προϊόντα της. Φυσικά θα το απλώσω με το σφουγγαράκι με το Beauty Blender από W7. Νομίζω ότι είναι λίγο σκούρη η απόχρωση που έχω πάρει. Νομίζω θέλει κάτι πιο ανοιχτό. Πάντα κορίτσια μην ξεχνάτε τα αυτιά. Τα αυτιά είναι το βασικό πράγμα που πρέπει να βγει όλεμος. Έβαλα και το concealer μου, δεν σας το έδειξα γιατί δεν είναι από W7. Να πω ότι το foundation δεν τελειώνει τελείως matte, δεν είναι δηλαδή χαρτί. Και σας το έχω ξαναπεί πολλές φορές, κτίζεται, μ' αρέσει. Δηλαδή θες μια στρώση είναι για πιο πολύ καθημερινό. Δεύτερη, μπορείς δηλαδή να το για καθημερινό, για πρωί. Με τη δεύτερη στρώση κάνεις ένα πολύ ωραίο πρόσωπο, τέλος πάντων, σου κάνει ένα ψεγάδιαστο τέλος πάντων πρόσωπο, ψεγάδιαστη επιδερμίδα. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε, και μπορείς φυσικά να το βάλεις και βράδυ. Εγώ πολλές φορές το έχω βάλει. Φυσικά από πούδρα θα βάλω Banana Dreams από W7, είναι loose powder. Είναι πάρα πολύ καλή πούδρα, πάρα πολύ καλή πούδρα. Σετάρει τέλεια την επιδερμίδα σου και επίσης την έχετε ξανά. Όπως βλέπετε δεν έχω βάλει πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα πάμε στα μάτια. Για τα μάτια έχω αυτές εδώ πέρα τις παλέτες. Σας τις έχω ξαναδείξει και πραγματικά δεν ξέρω τι μακιγιάζ θα κάνω. Η αγαπημένη μου είναι η Blazing. Το ξέρετε ήδη και πρέπει να αποφασίσω. Λοιπόν, αρχικά θα πάρω τη Smoking που ήταν η πρώτη μου παλέτα από W7. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τόσο πολύ αγαπημένη μου, γιατί τις επόμενες που είχα αγοράσει μου άρεσαν περισσότερο. Αλλά επειδή έχω καιρό να την δοκιμάσω, θα δοκιμάσω αυτήν, Τώρα δεν ξέρω τι μακιγιάζ θα μου βγει. Δεν λέω κάτι καθημερινό. Λοιπόν, αρχικά θα πάρω την πρώτη απόχρωση. Είναι η απόχρωση. Είναι και το φως και δεν μπορώ. Δεν ξέρω ποια απόχρωση είναι. Φόλης. Νομίζω αυτή είναι. Για να σετάρω το μάτι μου με ένα φωτοτό πινέλο από το Beauty Box της Πολίνας που είχα αγοράσει. Ήταν δώρο μέσα αυτό. Για να σετάρω το μάτι μου. Τώρα λοιπόν θα πάρω αυτή την μπεζουλή απόχρωση με το ίδιο πινέλο και θα το βάλω πάνω στην κόχη μου για μεταβατικό χρώμα. Να δώσει δηλαδή το βάθος που θέλω. Μία αλλά τη Smoking δεν γράφουν αυτές τόσο καλά αυτές οι δύο ανοιχτόχρωμες. Θα πάω τη Mighty Matte, και θα πάρω αυτή την τέταρτη εδώ σκιά, την μπεζουλή. Να την ξαναβάλω πάνω στην κόχη μου να δώσω πιο πολύ βάθος. Ξαναγυρνάω στη Smoky και θα πάρω αυτήν εδώ την καφέ απόχρωση. Να τη βάλω στη γωνία του ματιού μου με ένα πινόλο από πόλη από το κατάστημα Χαρμάνι, αλλά επειδή είναι λίγο καυβρό, θα ρίσω με αυτό εδώ πέρα της W7, είναι σφουγγαράκι, το βάζεις εδώ πέρα και καθαρίζει.
Βλέπετε? Και το βάζω εδώ στην εξωτερική γωνία. Το τραβάω και λίγο προς τα μέσα. Πήρα άλλο πινέλο πιο flat. Τώρα άμα βγει προς τα έξω η σκιά, μην έχετε πρόβλημα, το καθαρίζετε με concealer ή αλλιώς μπορείτε να βάλετε τέτοιο ζελοτέιπ. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω ζελοτέιπ, αλλά δεν πειράζει. Τη φέρνω προς τα εδώ. Και μετά με ένα φουντωτό πινέλο κάνω ένα σβήσιμο. Αυτή τη σκιά να πω ότι κτίζεται και μπορείτε να τη βάλετε όσες φορές θέλετε, γιατί τώρα χάνει την απόδοσή της, πιστεύω να φαίνεται, έτσι. Αλλά μπορείτε να τη κτίσετε όσες φορές. Βλέπετε το έχω οριοθετήσει και με concealer τη σκιά. Τώρα θα πάρω αυτήν εδώ τη μάτα απόχρωση. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς γράφουν οι σκούρες σκιές, η αλήθεια είναι, δεν το πολύ θυμάμαι. Αλλά θα το δούμε μαζί. Το βάλω πάλι στην εξωτερική γωνία. Νομίζω γράφει. Καλά. Ωραίο. Και τώρα θα πάρω αυτήν εδώ την τελευταία σήμερη απόχρωση, που είναι η απόχρωση, μακάρι να το βρω, Royal Flush, έτσι λέγεται. Είναι μια σαμπανιζέ απόχρωση. Και φυσικά θα τη βάλω στο κέντρο, στην εσωτερική γωνία. Έχω βρέξει και το πινέλο μου. Κοιτάξτε εδώ απόδοση. Παιδιά, είναι τέλεια, εντάξει. Είναι τέλεια. Το πινέλο είναι ένα flat. Είναι τέλειο. Τραβάω και προς την καφέ και μαύρη σκιά που βάλα στην εξωτερική, για να δέσει και να μην φαίνεται άσπρο. Τώρα με το φουντωτό πινέλο περνάω από πάνω στις μεταβάσεις. Λοιπόν, τώρα κάποια κοπέλα μπορεί να μην θέλει να βάλει eyeliner, αλλά εγώ επειδή είμαι κορίτσι, το eyeliner θα βάλω. Και θα βάλω το Extra Fine, είναι ένα waterproof στυλό και είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ καλό και σας το συστήνω. Είναι βασικά, πιο πολύ μ' αρέσει, πώς το λένε αυτό, το υγρό eyeliner. Τώρα τελευταία έχω συνηθίσει με στυλό, με μαρκαδοράκι, αλλά κρατάει πάρα πολύ, έχει διάρκεια και δεν στάζει. Είναι πολύ ωραίο. Φυσικά από μασκάρα θα το περιμένατε όσοι με ακολουθείτε. Μιλάω για την Extra μασκάρα. Είναι αυτή εδώ πέρα. Έχει τέλειο βουρτσάκι πραγματικά. Έχει πολύ λεπτό βουρτσάκι, διαχωρίζει, δίνει όγκο. Τα κάνει όλα. Και σε συνδυασμό πάλι από W7 την Show It Out Display Your Lashes μασκάρα. Σε συνδυασμό με αυτήν είναι φυσικά όποια κοπέλα ξέρει να βάζει βλεφαρίδες, γιατί εγώ δεν ξέρω, φυσικά μπορεί να βάλει ψεύτικες. Έφτιαξα και τα φρύδια μου off camera, που είναι με το brow bar, είναι αυτό εδώ πέρα, είναι 4 σκιές. Εντάξει, δεν είναι και από τα αγαπημένα μου προϊόντα, αλλά δεν είναι και προϊόν που θα πω ότι δεν μ' αρέσει καθόλου στην blazing τώρα. Θα πάρω αυτές τις ανοιχτόχρωμες σκιές. Για highlighter κάτω flat πινέλο από W7, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν έχει ονομασία, το έχω βρέξει με το σφουγγαράκι μου. Για κάτω, στην εσωτερική γωνία του ματιού. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι σκιές. Έχω κάποιο bronzer για το πρόσωπο, γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω το Face Shopping Contour Sticks, είναι αυτά εδώ πέρα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Δεν με βολεύει καθόλου το blend, να πω την αλήθεια, αλλά με το πινέλο, με το σφουγγαράκι γίνεται πιο εύκολα. Και γενικά εγώ τώρα θέλω σε μορφή πούδρας τώρα τα bronzer, τα έχω συνηθίσει, γι' αυτό δεν τα πολύ χρησιμοποιώ. Και θα πάρω το bronzer, έτσι λέγεται, και θα το βάλω εδώ στο πρόσωπο. Δεν θα κάνω πολύ έντονα κοψίματα όμως, πολύ έντονες φωτοσκιάσεις. Απλά έστω για φως. Είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα το συγκεκριμένο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πραγματικά μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ καλή απόδοση. Απλά σας λέω, δεν είναι τόσο καλό το blend. Φυσικά θα πάρω για highlighting.
εδώ πέρα στο πηγούνι, στο μέτωπο, στα φρύδια από πάνω και στους κροτάρια. Για μολύβι μαύρο θα σας συστήσω το Pearl Eyes, είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι χοντρό μολύβι, είναι και για smoky και θα το βάλω από κάτω στην υγρή γραμμή του ματιού. Τρελαίνομαι για μαύρο μολύβι και ξέρω κιόλας ότι μικραίνει το μάτι το μαύρο μολύβι. Εσείς δηλαδή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο άσπρο ή μπέζ, αλλά και από πάνω στο. Βγάζω λίγο την Banana Dreams, γιατί την άφησα αρκετή ώρα. Και τώρα φυσικά πάμε σε ένα πολύ ωραίο ρουζάκι αγαπημένο, το Candy Blast, στην απόχρωση Angel Dust. Με ένα πινέλο από πόλη και θα το βάλω εδώ πέρα. Σέταρα το πρόσωπό μου και πάμε πάλι στην blazing και θα πάρω αυτές εδώ τις ανοιχτόχρωμες σκιές. Είναι σαμπανιζέ και θα βάλω το highlighter μου. Δεν είναι πάρα πολύ έντονο, αλλά κτίζεται. Νομίζω το κτίσα παραπάνω και θα πάρω το beauty blender μου και θα το πατήσω λίγο από πάνω για να μην είναι. Φυσικά τέλος για κραγιονάκι δεν θα λείπει το Skinny Lipping, είναι αυτό εδώ πέρα στην απόχρωση Up and Pear. Πολύ ωραίο matte κραγιόν. Πιστεύω λοιπόν να σας άρεσε αυτό εδώ πέρα το μακιγιάζ. Το λες γιορτινό μακιγιάζ, μπορείς να το υποστηρίξεις δηλαδή το βράδυ, τώρα που βγαίνουμε περισσότερο, πάμε για ψώνια, για ποτό, για φαΐ. Αυτό ήταν τέλος πάντων το βιντεάκι μου. Θέλω να του χαρίσετε ένα like αν σας αρέσει η νέα μου σειρά, γιατί από εδώ και πέρα θέλω να το καθιερώσω με κάποια συγκεκριμένη εταιρεία καλλιτικών να κάνουμε μακιγιάζ. Θέλω πάρα πολύ, επειδή το επόμενο βιντεάκι θα είναι αύριο, να μου αφήσετε ό,τι σχόλια θέλετε από κάτω και θα σας απαντήσω. Ό,τι ερωτήσεις βασικά θέλετε κάτω στα σχόλια να μου γράψετε και θα σας απαντήσω όλες αύριο στο βιντεάκι. Δηλαδή σκέφτομαι να το κάνουμε έτσι, να κάνουμε ένα μακιγιάζ και συγχρόνως να σας απαντήσω σε ερωτήσεις που θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Χάρηκα πάρα πολύ που είστε για άλλη μια φορά εδώ κοντά μου. Πραγματικά φυσικά στο επόμενο βιντεάκι μου δεν θα είναι ένα make-up tutorial, πρωτοχρονιάτικο make-up tutorial, θα το δείτε και φυσικά δεν θα λείπει το κόκκινο κραγιόν. Τα λέμε! Σας αγαπώ πάρα πολύ και όλες τις πληροφορίες που μπορείτε να με βρείτε στο Instagram και στο Twitter θα τις έχω κάτω, όπως και για όλα τα προϊόντα. Επίσης να πω ότι τα προϊόντα της W7 μπορείτε να τα βρείτε είτε σε κάποιο κατάστημα W7 ή online σε κατάστημα, παραδείγματος χάρη στο Beauty by Club, που το ξέρω 100% γιατί δεν είμαι γενικά άτομο που ψωνίζει online, ή στα Hondo Center, δεν ξέρω αν υπάρχει εταιρεία στα Hondo Center, πάντως στη δικιά μου περιοχή εδώ στα Hondo Center δεν τη βρίσκω. Να είστε καλά, φιλάκια πολλά, τα λέμε στο επόμενο tutorial.